της παρουσίας έχει να κάνει με την παρουσίαση success stories. Έτσι, το πρώτο success story που θα δούμε είναι ο Μάριος Καραγιάννης, δημιουργός του παιχνιδιού Monster Up για τα Windows Phone 7. Θα δείξουμε ένα σύντομο βιντεάκι του παιχνιδιού και αμέσως μετά το βιντεάκι ο Μάριος μπορεί να μας μιλήσει. Μάρια, καταρχήν μας ακούς? Σας ακούω, μια χαρά. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα, ωραία. Λοιπόν, δείχνουμε το βίντεο και τα ξαναλέμε. Λοιπόν, θα κλείσουμε τον ήχο για να μην τρελάμε αυτούς που είναι στο meeting. Λοιπόν, Μάρια, μπορείς να ξεκινήσεις, έτσι? Δεν ξέρω τι βλέπετε αυτή τη στιγμή. Περίμενα. Κάτσε, θα το ρυθμίσουμε και αυτό. Κάτι πρέπει να γίνεται. Μπορείς αν θέλεις να επιλέξεις κατευθείαν το PowerPoint που βλέπεις εκεί. Οκ, για να δω. Βασικά το desktop σου βλέπω αυτή τη στιγμή. Δεν μου δείχνει κάτι. Δεν μου δείχνει κάτι ιδιαίτερο. Για κάνε remove το content και ξανά... Μισό λεπτάκι. Δεν τα έχουμε λέει παρουσιάσει εδώ, έτσι. Δεν το απόλυτα συντονισμένο, δύσκολα να το πετύχουμε. Πάντα. Κάτι γίνεται τώρα. Λοιπόν, είμαστε καλύτερα. Τώρα ναι. Να σε βάλω και full screen. Ναι. Οκ. Κάνω mute το δικό μας μικρόφωνο για να μην έχεις feedback από εμάς. Εντάξει. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Θα σας πω δύο πραγματάκια για τη δικιά μου εμπειρία στο Game Development σε Windows Phone 7. Για αρχή ένα μικρό introduction για το ποιος είμαι, γιατί δεν με βλέπετε, οπότε δυστυχώς δεν μπορούσα να είμαι μαζί σας σήμερα. Είμαι μέσω του ίντερνετ. Λοιπόν, ονομάζομαι Καραγιάννης Μάριος, το μάθατε φαντάζομαι, είμαι υποψήφιος διδάκτορας πληροφορικής. Αυτό είναι το γενικό μου θέμα, δεν έχει να κάνει με Game Development. Το Game Development είναι ένα χόμπι που έχω εδώ και χρόνια. Είμαι στο Πανεπιστήμιο της Γενέβης, στην Ελβετία. Εδώ επίσης και αρκετά χρόνια. Προσπαθώ να τελειώσω το διδακτορικό αυτή τη στιγμή. Και είμαι χομπίστας Game Developer. Φυσικά, για να είναι κάποιος Game Developer, έχω προσωπικά σαν κανόνα ότι πρέπει να είναι και Gamer. Οπότε και εγώ είμαι και Gamer. Μπορείτε επίσης να με βρείτε στο Xbox Live, αν έχετε όρεξη για κάποια διαδικτυακή κοντρίτσα με το Xbox σας. Λοιπόν, η όλη ερώτηση σήμερα, άκουσα και κάποιες ερωτήσεις από το ακροατήριο, είναι γιατί κάποιος να γράψει για Windows Phone. Εγώ θα μιλήσω για Windows Phone Game Development, γιατί εκεί έχω τη μεγαλύτερη εμπειρία. Έχω γράψει και κάποια μικρά apps, αλλά τα κυρίως είναι παιχνίδια. Λοιπόν, να βάλουμε κάποια γεγονότα πρώτα. Ποια είναι η αλήθεια για το iOS?
όντως ξεκίνησε νωρίτερα. Το iOS είναι 4 χρόνια ανοιχτό. Δέχεται από το δεύτερο χρόνο του applications από developers. Προφανώς έχει πολλούς περισσότερους χρήστες, τόσο σε iPhone, τόσο σε iPad και σε iPod. Αλλά, εδώ λοιπόν είναι τα αλλά. Αυτά τα γνώριζα και όταν ξεκίνησα το game development για Windows Phone και ευτυχώς για μένα, ήταν τροχοπέδι στο να συνεχίσω, να αρχίσω να γράφω για αυτή την πλατφόρμα. Πρώτον, Objective-C. Η Objective-C φτιάχτηκε κάποια στιγμή δεκαετία του 70, ήταν μια προσπάθεια να υπάρχει Object Orientation σε C και για μένα το αποτέλεσμα είναι δεδεμένο. Να πω, δηλαδή, απλά είναι κάτι το οποίο δεν μου άρεσε, μου ξένησε από την αρχή. Δεύτερον, Mac. Γράφετε σε Mac, απαιτείται Mac, είναι αυτό που είπε και ο προηγούμενος φίλος, ότι έχει ένα κόστος για να ξεκινήσετε αρκετά μεγάλο. Πρέπει να αγοράσετε Mac. Και Xcode, είναι το περιβάλλον στο οποίο γράφεται ουσιαστικά το κώδικα, το οποίο έχει τα προβλήματά του. Πάμε στο Android. Το Android έχει το δικό του App Store, το Android Store όπως λέγεται. Πρόσφατα έχει, ειδικά στην Αμερική, έχει περισσότερες συσκευές από το iPhone σε πωλήσεις, αλλά, ξανά, είναι σε Java. Προσωπικά δεν μου αρέσει η Java. Αυτό είναι προσωπικό δικό μου βέβαια, μπορεί σε κάποιον να αρέσει και να το βρει σαν πλεονέκτημα, εγώ το βρήκα σαν μειονέκτημα. Το μεγάλο πρόβλημα με το Android είναι το fragmentation. Θα βρείτε περίπου 100 διαφορετικές εκδόσεις του Android που πρέπει να γράψετε κώδικα για να καλύψετε σαν developer. Μιλάμε για πολύ μεγάλο fragmentation, τόσο σε επίπεδο συσκευών, αναλύσεων οθόνης, τόσο σε επίπεδο CPU, GPU. Είναι διάφορα τα προβλήματα, δεν ξέρετε για τι πράγμα γράφετε. Δηλαδή όταν γράφετε κάτι για Android πρέπει να προσπαθήσετε να καλύψετε όσο περισσότερες συσκευές μπορείτε και μετά υπάρχει και το πρόβλημα τι θα βγει. Ας πάμε στα Windows Phone τώρα. Τα Windows Phone για μένα έχουν τα εξής πλεονεκτήματα και γι' αυτό και τα προτίμησα. Για αρχή η Microsoft είναι μια εταιρεία καταρχάς software από την αρχή της. Για αυτούς λοιπόν οι developers είναι σημαντικοί. Ίσως πολύ να θυμάστε και το φοβερό βιντεάκι του Steve Ballmer, ο οποίος φώναζε σε ένα τεράστιο κοινό developers και μετά βγήκε και ένα ωραίο remix στο YouTube. Δεύτερον, C# και Silverlight. Η C# για μένα είναι εξαιρετική γλώσσα. Δεν σας κρύβω ότι αφού ξεκίνησα να γράφω παιχνίδια για Windows Phone, γύρισα σε C# development και για οποιοδήποτε άλλο development κάνω. Ήμουνα πολλά χρόνια Delphi developer για Windows. Το XNA είναι καταπληκτικό. Είναι ένα εργαλείο, μια βιβλιοθήκη εργαλείων, η οποία έχει το πλεονέκτημα ότι μπορείτε να γράψετε για 3 πλατφόρμες ταυτόχρονα, με μικρές αλλαγές ο ίδιος κώδικας τρέχει στο Xbox σας, τρέχει και στο PC σας, οπότε μπορείτε να αναπτύξετε βιβλιοθήκες που μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε και στις 3 πλατφόρμες. Πολύ βασικό επίσης πλεονέκτημα είναι το Visual Studio. Όπως είδατε και προηγουμένως και είναι κοινά αποδεκτό πλέον, το Visual Studio είναι ίσως το καλύτερο περιβάλλον development που μπορείτε να βρείτε. Επίσης, όπως είπα και στην αρχή, η Microsoft είναι εταιρεία software, ξέρει λοιπόν τη σημασία του documentation. Θα πάρετε, μπορεί να είναι στην αγορά ένα χρόνο τα Windows Phone, αλλά το MSDN έχει ένα τεράστιο πλήθος documentation σχετικά με το development τόσο στο κλασικό Windows Phone όσο και στο Mango, παρόλο που το Mango είναι μήνες που είναι στην αγορά, θα βρείτε πραγματικά τα πάντα και είναι πάρα πολύ εύκολο. Κάτι το οποίο υπόθηκε ήδη είναι ότι ξέρετε γιατί γράφετε, γιατί hardware γράφετε, ξέρετε τι user experience θα έχει μέχρι και ο τελευταίος χρήστης Windows Phone που θα τρέξει το παιχνίδι σας. Δεν αναρωτιέστε, θα τρέχει γρήγορα, θα τρέχει αργά, θα κάνει frame skip, δεν θα κάνει, τι ανάλυση έχει η οθόνη. Η ανάλυση οθόνης είναι σταθερή, είναι 800x480 σε όλες τις συσκευές. Υπήρχε μια σκέψη να υπάρχει και μια δεύτερη μικρότερη ανάλυση, η οποία πρόσφατα εγκαταλείφθηκε. Οπότε ξέρετε ότι γράφετε για 800x480, ξέρετε ότι έχετε minimum RAM, minimum επεξεργαστή, το οποίο πρακτικά σημαίνει ότι αν το παιχνίδι σας παίζει καλά σε μια συσκευή, θα παίζει καλά και στις υπόλοιπες. Το οποίο είναι τεράστιο βαντάζ. Για μια τεράστια αγορά παγκόσμια κινητών τηλεφώνων. Το ίδιο βαντάζ θα είχατε και στο iPhone. Απλά το αναφέρω. Λοιπόν, συνεχίζω για το Windows Phone. Εγώ γράφω παιχνίδια χρόνια. Όχι επαγγελματικά, πιο πολύ για μένα και ειδικά όταν ξεκίνησα να γράφω ήταν πρακτικά μόνο για μένα και έναν-δύο φίλους, γιατί δεν υπήρχε καν ίντερνετ για να τα στείλω σε παραπάνω ανθρώπους. Το πρώτο μηχάνημα που έγραψα κώδικα ήταν αυτό.
Είμαι σίγουρος ότι δεν το έχετε δει ποτέ στη ζωή σας. Δεν είμαι τόσο μεγάλος όσο νομίζετε, απλά έτυχε να ασχοληθώ από μικρός με υπολογιστές. Αυτό το μηχάνημα το έχω ακόμα σε Basic, πολύ ενδιαφέρον. Συνέχισα με Amiga, αυτή ίσως να την έχετε ακούσει. Και έχω γράψει κάποια παιχνίδια για PC. Αυτό το συγκεκριμένο που βλέπετε υπάρχει και open source, μπορείτε να το πάρετε για να χαζέψετε λίγο, γιατί όχι. Αυτό είναι το statement που θέλω να κάνω σήμερα. Η πλατφόρμα για game development, το Windows Phone 7, ως τώρα, από τότε που άρχισα να γράφω παιχνίδια, είναι η πιο ευχάριστη εμπειρία game development που είχα. Πραγματικά χαίρομαι να κάτσω να γράψω ένα παιχνίδι, για πλάκα. Είδατε πόσο απλό είναι σε κάποια παραδείγματα, όπως είδατε πριν, αλλά ακόμα και αν πάτε σε πιο πολύπλοκα πράγματα, είναι εξίσου ευχάριστο. Σε αυτό βοηθάει φυσικά και το περιβάλλον development, το Visual Studio, το οποίο επίσης, όπως είδατε, tap και ο κώδικας γράφεται μόνος του. Ως ένα σημείο, πάντα. Λοιπόν, για μένα ισχύει επίσης ότι το να γράψει κάποιος ένα παιχνίδι απαιτεί και κάποιο είδος συνεργασίες, κυρίως στο επίπεδο των γραφικών. Γιατί είναι επίσης γνωστό ότι οι developers δεν ξέρουν να φτιάχνουν γραφικά. Και αν υπάρχει κάποιος πραγματικά που ξέρει να φτιάχνει και γραφικά και να κάνει developing, είναι η εξαίρεση στον κανόνα. Προσωπικά συνεργάζομαι με ένα πολύ καλό φίλο στη Sunas Design, ο οποίος έχει κάνει όλα τα γραφικά και το animation στα παιχνίδια που έχω φτιάξει. Στην αγορά υπάρχουν δύο παιχνίδια αυτή τη στιγμή στο marketplace στο Windows Phone που έχω φτιάξει. Κάποια στιγμή ήταν 3, μειώθηκε αυτός ο αριθμός σε 2. Αν θέλετε ψάξτε, υπάρχει και στο website με ολόκληρη ιστορία. Να σας δώσω ένα hint, έχει να κάνει με το Tetris. Που αναφέρθηκε και προηγουμένως, απλά ήθελα να το πω και εκείνη τη στιγμή, απλά δεν ήθελα να διακόψω. Μπείτε και θα το δείτε αυτό. Λοιπόν, το πρώτο μου παιχνίδι ονομάζεται Master, το δεύτερο κατά σειρά, αλλά το πρώτο που είναι αυτή τη στιγμή στο marketplace. Και το επόμενο λέγεται Galaxium. Να σας πω δύο λόγια για το κάθε ένα. Λοιπόν, το Master Up ουσιαστικά πρόκειται για το βίντεο που είδατε. Είναι ένα παιχνίδι με μικρές πλατφόρμες, το οποίο χρησιμοποιεί το επιταχυσιόμετρο της συσκευής. Παρένθεση, εδώ βλέπετε πόσο χρήσιμο είναι να γνωρίζω σαν developer ότι όλες οι συσκευές Windows Phone έχουν επιταχυσιόμετρο. Δεν είναι στο χέρι του κατασκευαστή για το αν θα βάλει ή όχι. Οπότε ξέρω ότι το Master App δουλεύει σε όλα τα κινητά Windows Phone ανεξαρτήτως κατασκευαστή. Πολύ σημαντικό. Είδατε λίγο το πώς παίζεται, πολλά τερατάκια, πολλά backgrounds. Το παιχνίδι κυκλοφορεί σε έκδοση trial δωρεάν, μπορείτε να παίξετε για λίγο για να δείτε την αίσθηση, αν σας αρέσει κτλ. Και σε μια πολύ χαμηλή τιμή, αν θέλετε να το αγοράσετε και να μας βοηθήσετε. Αυτές είναι οι διακρίσεις που έχει λάβει το συγκεκριμένο παιχνίδι, κάποιες από τις διακρίσεις. Είχε βγει καλύτερο παιχνίδι του Ιανουαρίου 2011 σε ένα μεγάλο site για Windows Phone, πέρυσι σχεδόν τέτοιο καιρό. Ήταν finalist στο Worldwide Partner Conference της Microsoft, το οποίο γίνεται κάθε χρόνο στην Αμερική, στο Los Angeles, φέτος τον Ιούλιο. Ήταν ένα στα top 10 από περίπου 500 συμμετοχές παγκοσμίως. Πήγαμε και το παρουσιάσαμε εκεί. Έχει γίνει feature σε πολλές χώρες, γίνεται κατά καιρούς και σε κάποια φάση είχα χάσει την μπάλα στο συγκεκριμένο θέμα, γι' αυτό έκανα και έφτιαξα ένα free application, το οποίο έχω δωρεάν στο site. Αν αποφασίσετε ή είστε ήδη Windows Phone developer και θέλετε να βλέπετε αν το παιχνίδι ή το application σας είναι feature σε οποιαδήποτε χώρα, μπορείτε να το δείτε πολύ εύκολα από εκεί. Η μέση βαθμολογία του αυτή τη στιγμή που κοίταξα σήμερα είναι στα 9,1 στα 10, το οποίο σημαίνει ότι νομίζω ότι το έχει αγαπήσει ο κόσμος. Πάει καλά γενικά. Το δεύτερο παιχνίδι, το λέμε Galaxium. Το συγκεκριμένο παιχνίδι φτιάχτηκε κυριολεκτικά για να δείτε και ξανά τη δύναμη του συγκεκριμένου development environment μέσα σε μία με μία μισή εβδομάδα. Και φτιάχτηκε για ένα διαγωνισμό. Είναι ένα shooter map πολύ κλασικό, top down. Έχει κάποια εφέ, αρκετούς εχθρούς, bonus, διάφορα power-ups. Εγώ το βρίσκω αρκετά ευχάριστο, δηλαδή κάθομαι και παίζω καμιά φορά. Ο διαγωνισμός ήταν του Insomnia GR, στο οποίο έλαβε το πρώτο βραβείο, επίσης τον Ιούλιο του 2011. Φτιάχτηκε δηλαδή από τον Ιούνιο μέχρι τον Ιούλιο, είχε τελειώσει τα πάντα και πήρε και το πρώτο βραβείο, για το οποίο είμαστε αρκετά περήφανοι. Και αυτός είναι ο μέσος όρος βαθμολογίας που έχει λάβει η paid έκδοση, γιατί κυκλοφορεί σε paid έκδοση και σε εντελώς δωρεάν έκδοση με κάποιες διαφημίσεις. Οπότε αν έχετε κάποια συσκευή, πάρτε το και σήμερα να το χαρείτε. Δεν έχει κάποιο περιορισμό, απλά κάποιες διαφημίσεις. Τελικά, τι χρειάζεστε? Αναφέρθηκαν αυτά τα πράγματα, δεν ήξερα να τα αναφερθούν, οπότε τα έβαλα και εγώ.
χρειάζεστε αυτά τα τρία πράγματα. Το PC υποθέτω πως πολλοί από εσάς το έχετε ήδη. Το SDK είναι δωρεάν, περιλαμβάνει το emulator. Το Visual Studio Express περιλαμβάνεται επίσης στο πακέτο του SDK. Οπότε ουσιαστικά για να αρχίσετε να παίζετε με την πλατφόρμα δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω από αυτά που ήδη έχετε. Εάν ξεκινήσετε να πουλάτε τις δημιουργίες για την πλατφόρμα, θα χρειαστείτε τη συνδρομή, η οποία για φοιτητές είναι επίσης δωρεάν και αυτό αναφέρθηκε. Τι κέρδισα προσωπικά γράφοντας? Γράφω παιχνίδια τους τελευταίους 9 μήνες, δεν έχω κλείσει καν χρόνο. Φυσικά κέρδισα εμπειρία, παραπάνω εμπειρία στο game development, αλλά αρκετή εμπειρία στο θέμα του πώς προωθείται ένα παιχνίδι, πώς κάποιος πρέπει να μιλάει με τους τελικούς χρήστες. Αυτά είναι πολύ ωραία πράγματα, γιατί υπάρχει ακριβώς η πλατφόρμα και το κανάλι το οποίο παρέχει η Microsoft. Τη χαρά της δημιουργίας φυσικά. Κάποιο εισόδημα, υπήρχαν έσοδα. Δεν μπορώ να τα συγκρίνω με άλλες πλατφόρμες, δεν έχω γράψει άλλες πλατφόρμες. Ένα ταξίδι στο Los Angeles, όπου με κάλεσε η ίδια η Microsoft, επιλέγοντας το παιχνίδι το Master App ανάμεσα στις εκατοντάδες δημιουργίες που ανέφερα προηγουμένως. Με κάλεσε η ERT στην εκπομπή Escape, αν ενδιαφέρεστε για αυτό το απόσπασμα υπάρχει επίσης στο site. Έχω μιλήσει σε 2 πανεπιστήμια στην Ελβετία για Game Design και Game Development από τη Microsoft Ελβετίας. Η Microsoft, προωθώντας την πλατφόρμα της, έχει το καλό συνήθειο την τελευταία χρονιά να δίνει δώρα, όπως ακούσατε και εσείς μπορείτε να λάβετε μέρος σε αντίστοιχους διαγωνισμούς. Προσωπικά έχω κερδίσει τον αντίστοιχο ελβετικό διαγωνισμό τα τελευταία 3 χρόνια ανελιπώς. Και το τελευταίο και αρκετά σημαντικό που κέρδισα ήταν η χαρά που έχω να είμαι σήμερα μαζί σας και να μοιραστώ την ιστορία μου. Σας ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Δεν μπορείτε να με βρείτε στο Twitter που έχω στο slide αυτό, καθώς και στο site. Ευχαριστώ πολύ. Μάρια, καταπληκτική δουλειά σου. Εμείς ευχαριστούμε που μας μίλησες.